17 Μαΐου 1948 η Σοβιετική Ένωση ήταν η πρώτη χώρα που αναγνώρισε επίσημα το Ισραήλ μόλις 3 ημέρες μετά την ανακήρυξη της ανεξαρτησίας του. Η υποστήριξη αυτή είχε γεωπολιτικά κίνητρα. Ο Στάλιν έβλεπε το Ισραήλ ως πιθανό σύμμαχο ενάντια στη Βρετανική επιρροή στη Μέση Ανατολή, καθώς οι Βρετανοί που είχαν την εντολή της Παλαιστίνης περιόριζαν την εβραϊκή μετανάστευση και θεωρούνταν εχθρικοί προς το σιωνιστικό κίνημα. Η Σοβιετική Ένωση μέσω του δορυφόρου της Τσεχοσλοβακίας προμήθευσε το Ισραήλ με όπλα κατά τη διάρκεια του πολέμου του 1948. Η βιομηχανία Σκόντα παρήχε τουφέγια, πολυβόλα και πυρομαχικά που μεταφέρονταν μέσω Βαρίας και του Ιουγκοσλαβικού λιμανιού του Σίμπενικ. Ο Μπεν Γκουριόν, πρώτος πρωθυπουργός του Ισραήλ, αναγνώρισε ότι αυτά τα όπλα ήταν κρίσιμα για την επιβίωση του Ισραήλ στον πόλεμο. Αν και δεν υπάρχουν τεκμηριωμένες αποδείξεις για απευθείας σοβιετικούς βομβαρδισμούς Παλαιστινίων, η Σοβιετική Ένωση υποστήριξε έμεσα το Ισραήλ μέσω της παροχής αεροσκαφών όπως Messerschmitt από την Τσεχοσλοβακία εκπαίδευσης πιλότων. Η αναφορά του Φλωράκη για σοβιετικά αεροπλάνα που πετούσαν πάνω από τα Τζουμέρκα και το Γράμμο πιθανότατα αντικατοπτρίζει την ελληνική αντίληψη της εποχής, αλλά δεν επιβεβαιώνεται από πρωτογενείς πηγές ότι βομβάρδισαν Παλαιστίνιους. Δεν υπάρχουν επαρκή στοιχεία που να τεκμηριώνουν την αποστολή ταξιαρχίας εθελοντών από τη Σοβιετική Ένωση στο Ισραήλ το Δεκέμβριο του 1948. Ωστόσο, η Σοβιετική Ένωση επέτρεψε τη μετανάστευση Εβραίων από τις ανατολικές χώρες, Πολωνία, Ουγγαρία, Ρουμανία κτλ., οι οποίοι ενίσχυσαν τον Ισραηλινό στρατό. Περίπου 200.000 Εβραίοι από αυτές τις χώρες μετανάστευσαν στο Ισραήλ μεταξύ 1948 και 1951. Το ψήφισμα 194 της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, Δεκέμβριο του 1948, καλούσε για το δικαίωμα επιστροφής ή αποζημίωσης των περίπου 750.000 Παλαιστινίων προσφύγων που εκδιώχθηκαν κατά την Άγκμπα 1947-1949. Η Σοβιετική Ένωση και οι δορυφόροι της ψήφισαν κατά, ενώ η ΗΠΑ και η Βρετανία υπέρ. Αυτό αντικατοπτρίζει τη στήριξη της Σοβιετικής Ένωσης προς το Ισραήλ, καθώς θεωρούσε ότι η επιστροφή των προσφύγων θα αποδυνάμωνε το νεοειδρυθέν κράτος. Όταν το Ισραήλ μετά το 1949 στράφηκε προς τη Δύση, κυρίως λόγω της οικονομικής και στρατιωτικής υποστήριξης από τη ΗΠΑ και το εβραϊκό λόμπι, η Σοβιετική Ένωση άλλαξε στάση. Από το 1950 και μετά η Μόσχα στήριξε τα αραβικά κράτη, παραδείγματος χάρη Αίγυπτο, Συρία, ως αντίβαρο στην αμερικανική επιρροή στη Μέση Ανατολή. Υιοθετώντας μια αντι-Ισραηλινή στάση, αυτή η στοχή επηρέασε και την αριστερή ρητορική παγκοσμίως που άρχισε να ταυτίζεται με τον Παλαιστινιακό αγώνα. Η αναφορά του Χαρίλαου Φλωράκη στην εκπομπή του Ροβίρου Μανθούλη αντικατοπτρίζει την απογοήτευση των Ελλήνων κομμουνιστών κατά τον εμφύλιο 1946-1949, που περίμεναν μεγαλύτερη στρατιωτική υποστήριξη από τη Σοβιετική Ένωση. Ανταυτού, η Σοβιετική Ένωση προτεραιοποίησε το Ισραήλ το 1948, βλέποντας το ως πιο στρατηγικό σύμμαχο στη Μέση Ανατολή. Η ελληνική αριστερά, ιδιαίτερα το ΕΑΜ Ελλάς, είχε περιορισμένη επαφή με τη Σοβιετική ηγεσία κατά τον εμφύλιο, καθώς η Σοβιετική Ένωση απέφευγε την απευθείας εμπλοκή στην Ελλάδα που είχε συμφωνηθεί ως σφαίρα επιρροής της Δύσης στη Συμφωνία της Γιάλτας το 1945.